take a break. I'm a hot air balloon that could go to space with the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just. Ήδη μεγάλοι συλλόγοι σε όλο τον κόσμο. Μπαρσελόνα, Ρεάλ Μαδρίτης, Bayern, Feyenoord, Ajax, Southampton. Μπορείτε να βρείτε πολλές πληροφορίες και στο site της Tecball, αλλά και στο site της Soccer Promo στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, εδώ και 2 μήνες λοιπόν που έχει ξεκινήσει, ήδη το έχει προμηθευτεί η ΠΑΕ ΑΕΚ, ενώ πολύ σύντομα θα το έχουν και άλλες μεγάλες ΠΑΕ στην Ελλάδα, χρησιμοποιώντας το σαν μια προπονητική μονάδα επιπλέον για να εξασφαλίσουν τα παιδιά την τεχνική τους, αλλά και οι επαγγελματικές ομάδες. Δεν απευθύνεται μόνο σε ακαδημίες, απευθύνεται και σε προπονητική μονάδα, το οποίο απευθύνεται σε παίκτες με υψηλή τεχνική. Είναι όμως εξίσου σημαντικό τα παιδιά να μπορούν να εξασκηθούν με αυτή την προπονητική μονάδα, το οποίο θα τους βελτιώσει πάρα πολλά πράγματα. Οι δύσκολο πολλές φορές να το πετύχουν, θέλει εξοικείωση. Κυρίως όμως θέλει υπομονή, και εφόσον καταφέρουν τα παιδιά και το μάθουν, να είστε σίγουροι ότι αυτό θα τους βοηθήσει πάρα πολύ και μέσα στο παιχνίδι. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι αυτή τη στιγμή εδώ. Για μένα είναι κάτι εξαιρετικό να βλέπω όλους αυτούς εδώ πέρα. Εδώ πέρα πέρασα 5 χρόνια και είμαι πραγματικά, φαίνεται εξαιρετική αυτή τη στιγμή. Θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς εδώ πέρα που βοήθησαν πάρα πολύ. Εδώ έκανα τα πρώτα μου βήματα σαν και εσάς εδώ. Και αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενος. Αυτή τη στιγμή αγωνίζομαι στην Ολλανδία, σε ομάδα αλφα-εθνικής, και παλεύω να συνεχίσω. Επίσης θέλω να κάνω και ένα δώρο στον Αστέρα Μενδύου για όλα αυτά που μου έχει κάνει όλες αυτές τις χρονιές, γιατί πέρασαν εξαιρετικά και αυτά δεν τα ξεχνάω. Εδώ πέρα έχω ένα δώρο στην ομάδα μου και θέλω να το δώσω στο Δημήτρη Καρμανιώτη. Γεια σας, από μένα. Πάρα πολύ μικρό. Ξεκίνησε εδώ από 7 χρονών το ποδόσφαιρο. Οι επιδόσεις ήταν εξαιρετικές. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να παίζει στην Ολλανδία. Για να διεκδικούν και ομάδες από την Αγγλία. Ένα χειροκρότημα στο Χρήστο. Οι ποδοσφαιριστές περάσανε πάνω και είναι ακόμα στην Ελλάδα. Το Βασίλη Τζάρτα. Ένα χειροκρότημα. Εδώ σας δείχνουν μια προπονητική μονάδα που μπορεί να τη χρησιμοποιήσει μια ολόκληρη ομάδα. Όπως βλέπετε, ο ένας ανταλλάσσει πάσα με τον άλλον. Φαίνεται εύκολο, δεν είναι τόσο εύκολο. Θέλει πάρα πολύ εξάσκηση και βοηθάει πάρα πολύ έναν αθλητή, ειδικά στα εναέρια κοντρόλ, αλλά και στη συγκέντρωση, που έχει προταθεί για τους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες. Στο YouTube θα βρείτε πολλά βίντεο σχετικά με ποδοσφαιριστές που χρησιμοποιούν για την τεχνική τους το Tecball.
Chaka Khan. Chaka Khan, let me rock it, Chaka Khan. Let me rock it, that's all I wanna do. Chaka Khan, let me rock it, Chaka Khan. Let me rock it, cause I feel for you. Chaka Khan, what you tell me what you wanna do? Do you feel for me the way I feel for you? Chaka Khan, let me tell you what I wanna do. I wanna love you, wanna hug you, wanna squeeze you too. But let me take it in my arms, let me feel you with my charm, Chaka. Cause you know that I'm the one to keep you warm, Chaka. I make it more than just a physical dream. I wanna rock you, Chaka, baby, cause you make me wanna scream. You wanna scream, you make me wanna scream. Let me rock it, cause I feel for you. I love you. I feel, think, I feel for you. I feel, think I love you. Let me rock it. Τότε σίγουρα έχει και μπροστά, αυτή τη φορά στα δίκτυα. Και ο Τσάρτας ανοίγει το σκορ στο 6 λεπτό, ένα εκπληκτικό φάουλ από τον Βασίλη Τσάρτα, που νομίζω ότι ο ίδιος μέσα του τώρα λέει καλύτερα η κάρτα του πήρε παρά αυτό που συνέβη πριν την πάση του Βοκάρη. Ένα φάουλ εν στάση του Βασίλη Τσάρτα, σίγουρα και ένα τα χτυπήματα φάουλ.